κάνει πολλή κίνηση. Γεια σας βλάκες! Hello! Ο καλύτερος DM της Ελλάδας και νομίζω του κόσμου, εδώ για να σας δώσει κάποιες συμβουλές για το παιχνίδι σας. Πάω! Με ένα βίντεο για να βοηθήσει να εμπλουτίσετε εσείς οι DMs τις δραστηριότητες των ηρώων σας όσο βρίσκονται μέσα σε πόλεις. Οι πόλεις μπορεί να είναι μεγάλες πόλεις, μετροπόλεις, μπορεί να είναι χωριά, οτιδήποτε. Καταρχάς να πω ότι δεν υπάρχει παρθενογένεση, όλοι εμπνεόμαστε από κάτι και βγάζουμε ιστορίες και λίγο πολύ κάνουμε κολάζ κομματιών μέσα στις περιπέτειές μας. Ένας καλός DM μπορεί να τα κάνει αυτά τα κομμάτια να φαίνονται σαν κάτι πολύ original και να μην, ούτε οι παίκτες να μην καταλαβαίνουν ότι έχει εμπνευστεί από αυτό και αυτό το πράγμα. Λοιπόν, να μην μακρηγορούμε. Το πρώτο σεναριάκι, η πρώτη κατάσταση είναι κάποια αγάλματα τα οποία είναι κρυμμένα σε έναν εγκαταλελειμμένο κήπο, τα οποία αν τα αγγίξουν οι ήρωες αλλάζουν θέση με τα αγάλματα, δηλαδή τα αγάλματα παίρνουν ζωή και οι ήρωες γίνονται αγάλματα. Τώρα, αυτό είναι ωραίο γιατί άμα έχεις, ξέρω εγώ, το Barbarian, τον Βλάκα ή ξέρω εγώ τον περίεργο Halfling μάγο, σίγουρα θα κάνει κάτι τέτοιο. Το ενδιαφέρον εδώ είναι τα αγάλματα. Τι είναι τα αγάλματα? Τα αγάλματα μπορεί να είναι ένας άνθρωπος με γιγάντια αρχίδια, τα οποία κρέμονται και ουσιαστικά έτσι και γίνει άνθρωπος κανονικός, απλά θα είναι πάρα πολύ κωμικό. Μπορεί να είναι μια αρκούδα η οποία θα κάνει χαμό στην πόλη. Μπορεί να είναι, τι άλλο μπορεί να είναι? Ένα άγαλμα το οποίο, μια γυμνή γυναίκα η οποία φρικάρει, ξέρω εγώ, γιατί είναι γυμνή. Μια τεράστια κατσαρίδα, γιατί όχι. Γενικότερα μπορείτε να χρησιμοποιήσετε και εσείς τη φαντασία σας και να κάνετε ωραία πράγματα εκεί. Να είναι ένας άστεγος και να ζητάει χρήματα, και άμα κάποιος από τους ήρωες του δώσουν έστω και ένα κόπερ, ας πούμε, γίνεται ένας πανικός, βγαίνουν άνθρωποι από όλα τα στενά και αρχίζουν και τραγουδάνε για τον ήρωα που έδωσε αυτά τα χρήματα. Και είναι ουσιαστικά, άμα ρωτήσει μετά κάποιος ήρωας αυτούς, ξέρω εγώ, γιατί τι κάνουν εδώ πέρα και γιατί στέκονται, θα πούνε ότι είναι ένα κοινωνικό πείραμα και είναι μια εθελοντική ομάδα ενίσχυσης της κοινωνικής, ας πούμε, ευαισθησίας, ευαισθητοποίησης. Το οποίο είναι το ανάλογο με τα social experiments τώρα που υπάρχουν. Μια ιδέα εμπνευσμένη από έναν χρήστη του Facebook που έγραψε σαν σχόλιο είναι να βρεις ένα βιβλίο στο πάτωμα κάπου σε ένα στενάκι. Αν το ακουμπήσουν οι ήρωες ή άμα διαβάσει τέλος πάντων κάποιος που έχει arcane knowledge, αν διαβάσει τις δύο πρώτες προτάσεις του τίτλου ή μια σελίδας που είναι ανοιχτό, θα γίνει όλο το party tiny και θα πρέπει να βρουν έναν τρόπο ξανά να μεγαλώσουν. Το βιβλίο δεν θα δίνει τρόπο, θα πρέπει να πείσουν ίσως κάποιον μάγο να τους ξαναμεγαλώσει, θα πρέπει να βρουν από ένα μαγαζί potion για να διπλασιάσουν το μέγεθός τους. Μετά είναι πάνω στους παίκτες και είναι ωραίο αυτό. Άλλη μια ιδέα από ένα χρήστη του Facebook είναι ένα παιδάκι το οποίο έχει βάλει κάποιους κόνους στο δρόμο και σταματάει τους ήρωες που πάνε να περάσουν από εκεί και τους λένε «Οπ, σταμάτα, περνάς από την περιοχή του Ιβάν του Τρομερού» ή τέλος πάντων κάποιου σκληρού τύπου. Με έχει βάλει εδώ να μαζεύω ένα gold από όποιον περνάει. Αν οι ήρωες πούνε όχι, τότε το παιδάκι μαζεύει τους κόνους και τρέχει. Ωραίο. Άλλη μια ιδέα που είχα επίσης και την έχω δοκιμάσει σε ένα campaign που είχα είναι να δουν ένα παιδάκι με ένα ποδήλατο να κολλάει αφίσες σε τοίχους, οι οποίες αφίσες γράφουν Purple Party με πολλά θαυμαστικά και κεφαλαία γράμματα bold και τα λοιπά και να έχουν μια διεύθυνση μόνο πάνω. Άμα ρωτήσουν το παιδάκι λέει Purple Party, Purple Party, Purple Party. Ποιος έχει βαλθεί εκεί για να διαφημίσει το Purple Party. Τώρα, άμα πάνε, οι ήρωες οι δικοί μου δυστυχώς δεν πήγανε, αλλά αν αποφασίσουν να πάνε οι ήρωες,
αυτό που θα δούνε είναι 50 βάρδι να παίζει ο καθένας το όργανο του. Έχουν παρόμοια όργανα όλοι, ξέρω εγώ, μια ομάδα κρουστών, μια ομάδα έγχορδων να παίζουν σαν rave party ουσιαστικά, με πάρα πολύ gory όργια και BDSM και γενικότερα πολύ περίεργες καταστάσεις μέσα, σχεδόν αποκρουστικά πράγματα. Αυτές είναι κάποιες από τις ιδέες που είχα λοιπόν. Γράψτε και εσείς από κάτω άμα θέλετε, όσοι είστε DMs, τι ιδέες έχετε, τι ωραίες ιδέες έχετε βάλει στα παιχνίδια σας. Αν είστε παίκτες, τι ωραίο έχετε αντιμετωπίσει που σας πέταξε ο DM μέσα στην πόλη σαν έτσι λίγο fluff ιστορία. Bye. Άσε το συμπλέκτη. Γιατί έχει κολλήσει το λάστιχο δεξιά. Σιγά σιγά. Μην το έχεις γαμίσει. Ίσιοσέ το. Γεια σας.